Λοιπόν, καλημέρα στην παρέα. Παρουσιάζουμε το νέο απόκτημα καλοκαιρινό, το βάγκον μας. Τα έχει βγάλει όλα τα σήματα ο Παπάριος. Ζαντούλα 17. Τα φρένα τα μπροστά έχουν λίγο ψωμί. Μούρι μπροστά 2006. Έχει βγάλει και από εδώ το σήμα, δεν ξέρω γιατί. Άλλη ζαντούλα. Και από μακριά μία άψη. Μέσα έχει πέσει πολύ καθάρισμα. Ήταν λίγο μπίχλα το αμάξι. Γονάκι. Πετάει αλουμινίο. Το υγροσύστημα είναι λίγο μάπα. Πίσω χώρος. Φημέ τζαμάκι από τη μαμά του. Ευρύ χώρο. Κάμια παύση να δούμε το μοτέρ. Ορολόγιον μάγκες, ορολόγιον. Ακρόβαρο μαμά. Έχει λίγο τα λατάκια του. Μια χαρά πάει το μοτεράκι. Θέλει λίγο καθάρισμα. Δεν έχω χρόνο άλλο. Έχω πεθάσει στην κούραση γιατί καθάριζα μέσα στο χώρο για να μπουν τα παιδιά. Παναράκι μαύρο, κομπλέ. Αυτό εδώ ο γάτος μου έκανε πρόβλημα όταν είχα έρθει να το πάρω. Εντάξει, έχει λίγο σκουριά. Αν είστε καλά του τα... να κάνουν κόρνερ. Παράλληλα θα κάνω και μια παρουσίαση αυτού εδώ του αντισηπτικού σπρέι βιολογικού καθαρισμού. Τα έχω τρίψει όλα μέσα, τα έχω γυαλίσει. Αλλά όπως μου είπε και ένας φίλος συνάδελφος, πάρε αυτό εδώ να ξεμυρίσει. Άλλαξα και το φίλτρο, το οποίο ήταν για την καμπίνα μάπα. Το φίλτρο μαμά του Lancer του 8 είναι ακριβώς το ίδιο μέγεθος, αλλά στο 7 έχει ένα επιπλέον πλαστικό κάλυμα που είναι ενσωματωμένο στο φίλτρο και θέλει λίγο καθάρισμα. Λοιπόν, κάνω μια παύση και θα σας δείξω πώς τοποθετείτε. Ανακοινούμε το περιεχόμενο και το τοποθετούμε στο μέσο της καμπίνας. Έχει ένα κουμπί επάνω το οποίο ασφαλίζει αυτόματα. Έχουμε βάλει την ανακύκλωση του αέρα στο κλιματιστικό και έχουμε κλείσει όλα τα παράθυρα και έχουμε πάει τα μπροστινά καθίσματα τέρμα μπροστά. Και τώρα αρχίζει το show. Πατάμε το μπουκαλάκι. Την πόρτα να κλείσω. Πατάμε το μπουκαλάκι και το αφήνουμε να λειτουργεί για 15 λεπτά.